Ένα, δύο, τρία. Περίμενε, ρε. Με σκονή. Έλα. Θα πάμε. Ναι. Λίγο πιο κοντά. Ένα. Λίγο πιο κοντά. Δύο. Ένα. Έτοιμοι. Δύο. Τρία. Βίντεο, βίντεο. Περιοδικό. Τώρα εσύ να κάνεις. Εγώ τρία. Χαμογέλα κιόλας. Ένα. Δύο. Τρία. Σειρά μου, με έχετε. Ποιος θα γίνει κάνει το δικό σου τώρα. Άντε ρε, που θα πίσω. Ελάτε. Ποιο θα μιλά ρε. Ένα. Δύο. Τώρα. Τρία. Πάμε το Βαγγέλη ρε. Ναι. Μην το κομμάτι μεταμορφώνει. Ναι, για σένα. Λέει. Τράβα, έλα ρε. Τραβάω. Έλα. Τράβα και θέσεις. Ένα, δύο, τρία.